Θα σας δείξω ένα glitch, όχι ακριβώς glitch, ένα hack του, μισό να το βρω, του Brookhaven. Να, το Brookhaven, που οι περισσότεροι θα το ξέρετε, αλλά δεν πειράζει. Εδώ πέρα μπαίνουμε. Και πολύ ωραία. Πηγαίνουμε εδώ πέρα στην πισίνη, θα το ξέρετε περισσότεροι. Πάμε και πηδάμε. Πατάμε reset και μας πάει στο διάστημα. Και ναι, αυτό ήταν θεωρητικά το glitch. Που δεν είναι ακριβώς glitch, αλλά δεν πειράζει, θα το ξανακάνουμε άλλη μία. Να το λοιπόν, το κάναμε ξανά και αυτό ήταν λοιπόν το glitch. Αυτό είναι το δεύτερο βίντεο της ημέρας, θα κάνω ένα τρίτο. Μπείτε στο κανάλι μου και θα το δείτε.